Ειρήνη σε σένα, είμαι ο Δανιήλ, αποφάσισα να μην ασκήσω τη μηχανική, είμαι αγρότης, καλλιεργώ οποροφόρα δέντρα, ειδικά μπανανιές, γιατί ο κόσμος εισέρχεται σε σκοτεινούς καιρούς, πόλεμο, πληθωρισμό και αναταραχή. Το βιβλίο της Αποκάλυψης επίσης προλέγει έναν καιρό όπου όποιος είναι πιστός στον Θεό δεν θα μπορεί πλέον να αγοράζει και να πουλάει. Το ψηφιακό χρήμα έρχεται και θα είναι πραγματικά πολύ εύκολο να εφαρμοστούν αυτοί οι περιορισμοί. Στο βίντεο μίλησα για τις αλλαγές στον νόμο του Θεού. Θέλω να καταστήσω σαφές ότι υποθέτω πως υπάρχουν πολλοί καθολικοί που αγαπούν τον Θεό και θα είναι στον ουρανό. Είμαι εδώ μιλώντας για το καθολικό σύστημα, τη διεφθαρμένη κατεύθυνση του παπικού αξιώματος. Θυμάσαι που στο προηγούμενο βίντεο είπα ότι ο Σατανάς, ο διάβολος, ήταν άγγελος στον ουρανό. Στην Αποκάλυψη 12 βλέπουμε την εκδίωξή του και πώς αρχίζει να καταδιώκει τους λίγους πιστούς που διαφωνούν με τη Ρώμη. Το κεφάλαιο χρησιμοποιεί την απεικόνιση ενός δράκου που καταδιώκει μια αγνή γυναίκα για μια περίοδο 1260 ημερών, 260 ημέρες. Δόθηκαν στην αγνή και πραγματικά αγνή γυναίκα 2 φτερά ενός μεγάλου αετού για να πετάξει στην έρημο. Ο δράκος δεν κατάφερε να καταστρέψει τους πιστούς και τους εναπομείναντες τους και τότε εμφανίστηκε το κίνημα της μεταρρύθμισης. Έχετε ακούσει για τον Μαρτίνο Λούθυρο, τον Καλβίνο, τον Σβίγγλιο, τον Νόξ και άλλους μεταρρυθμιστές. Έκαναν ένα μεγάλο έργο για τον Κύριο, απελευθερώνοντας τις χώρες από τα σκοτάδια πολλών θεολογικών σφαλμάτων που έριχναν σκιές στον χαρακτήρα του Θεού. Αλλά με το πέρασμα των δεκαετιών, οι ακόλουθοί τους άρχισαν να απομακρύνονται από τον Θεό, να βολεύονται και να αγαπούν περισσότερο τον κόσμο παρά τη βασιλεία των ουρανών. Μεταξύ των προτεσταντών υπήρχαν εδώ και εκεί μερικοί πιστοί που έπαιρναν τη βίβλο στα σοβαρά, για παράδειγμα, οι Αναβαπτιστές, οι Πουριτανοί, οι Ουγενότοι και άλλοι. Στη Βόρεια Αμερική οι λεγόμενοι Μιλερίτες μελετούσαν προσεκτικά και βαθιά το βιβλίο του Δανιήλ. Στο τέλος του κεφαλαίου 12 της Αποκάλυψης λέει ότι ο διάβολος πήγε να κάνει πόλεμο στους εναπομείναντες της απογόνου της, σε αυτούς που τηρούν τις εντολές του Θεού και έχουν τη μαρτυρία του Ιησού Χριστού. Αυτή η ομάδα που αργότερα ονομάστηκε Αντβεντιστές επειδή περίμεναν τον ερχομό, την έλευση του Ιησού Χριστού. Αργότερα έμαθαν επίσης για την καθολική εγκυρότητα του Σαββάτου της 7ης ημέρας, την ίδια ημέρα που οι Εβραίοι τηρούν μέχρι σήμερα, και ο Ιησούς δεν την κατάργησε. Οι Αντβεντιστές της 7ης ημέρας είχαν ανάμεσά τους μια γυναίκα που είχε οράματα, προφητικά και υπερφυσικά γεγονότα, και ένα από τα βιβλία της που θα αφήσω ως e-book για σένα ονομάζεται «Η Μεγάλη Σύγκρουση μεταξύ Χριστού και Σατανά κατά τη χριστιανική εποχή». Αυτό το βιβλίο, γραμμένο υπό θεία έμπνευση, αφηγείται την ιστορία της χριστιανικής εποχής από την καταστροφή της Ιερουσαλήμ και μετά. Αποκαλύπτει πώς συνέβη η αποστασία, δημιουργώντας έτσι την Καθολική Εκκλησία, τον Μεσαίωνα, τον πιστό λαό, στα βουνά βόρειου τμήματος της Ιταλίας, τη μεταρρύθμιση των Προτεσταντών και το μήνυμα του Σαββάτου που αποκαταστάθηκε. Προειδοποιεί για τους σημερινούς κινδύνους, όπως για παράδειγμα τον πνευματισμό. Και τότε προχωράει στο μέλλον με προβλέψεις για την καταδίωξη και την ένδοξη επιστροφή του Ιησού που θα συμβεί στο μέλλον. Το μήνυμα του πρώτου αγγέλου που είδαμε στο προηγούμενο βίντεο κηρύχθηκε από πολλούς Αντβεντιστές που ανακάλυψαν ξανά το Σάββατο και τη δεκαετία του 1840. Το μήνυμα λέει «Φοβηθείτε τον Θεό και δώστε του δόξα, γιατί έφτασε η ώρα της κρίσης του και προσκυνήστε εκείνον που έκανε τον ουρανό, τη γη και τη θάλασσα και τις πηγές των υδάτων». Στη συνέχεια, ο Ιωάννης είδε τον δεύτερο άγγελο που έλεγε «Έπεσε η Βαβυλώνα, εκείνη η μεγάλη πόλη που έδωσε σε όλα τα έθνη να πιούν από το κρασί της οργής της πορνείας της». Στη βίβλο, η γυναίκα χρησιμοποιείται συχνά ως απεικόνιση του λαού του Θεού που διατηρείται αγνός μέσω μιας αποκλειστικής σχέσης με τον Κύριό του. Αλλά εδώ βλέπουμε μια πόρνη, δηλαδή μια άπιστη εκκλησία.
Αυτή όχι μόνο παραβιάζει τον νόμο, αλλά επηρεάζει όλα τα έθνη να επαναστατήσουν επίσης κατά του Θεού. Ακόμα και σε προτεσταντικές χώρες γίνεται αισθητή η επιρροή αυτών των σφαλμάτων και οι μεταρρυθμισμένες εκκλησίες που αρνούνται να απομακρυνθούν από τη Ρώμη και τις δοξασίες της επίσης έπεσαν πραγματικά από την εύνοια του Θεού. Μέσω του οικουμενισμού αυτές οι πεσμένες εκκλησίες οπισθοχωρούν στη θεολογία του Μεσαίωνα, απομακρυνόμενες όλο και περισσότερο από τη βίβλο, με τα καθολικά δόγματα να χρωματίζουν τα πάντα. Σήμερα όλα τα έθνη πίνουν από την ίδια πηγή και καθοδηγούνται από μια κεντρική εξουσία. Η πανδημία το έδειξε αυτό. Παρατηρήσατε την παρόμοια αντίδραση που υπήρξε σε κάθε χώρα του κόσμου. Υπάρχει μια δύναμη που κυβερνά από πίσω και οι Ηνωμένες Πολιτείες εκτελούν τη βούληση του παπικού αξιώματος, που στην πραγματικότητα δεν είναι τίποτα άλλο παρά ο Αντίχριστος και ο θρόνος του Σατανά. Ακόμη και η Κίνα και η Ρωσία βρίσκονται σε αρμονία μέσω του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ. Η Αποκάλυψη 17 υποδεικνύει ότι είναι η πόρνη που κάθεται πάνω στο θηρίο. Δηλαδή, το παπικό αξίωμα κατευθύνει τις κυβερνήσεις αυτού του κόσμου μέσω οντοτήτων όπως οι Ιησουίτες και η Μασονία. Ο Σατανάς είναι ο πρίγκιπας αυτού του κόσμου, οπότε δεν είναι πραγματικά περίεργο που στα παρασκήνια όλα συγκλίνουν σε ένα σημείο. Σήμερα όλες οι κυβερνήσεις των χωρών έχουν όλο και περισσότερη φιλία με το παπικό αξίωμα, με το Βατικανό, με τη Βαβυλώνα, τη μεγάλη πνευματική πόλη. Όλες οι χώρες πραγματικά πίνουν σε μεγαλύτερο ή μικρότερο βαθμό από το κρασί της και. Από εδώ και στο εξής θα παρουσιάσω μερικά από τα λάθη της Ρώμης για να ξέρετε μία για πάντα ότι έπεσε από την εύνοια του Θεού. Βαβυλώνα, εκείνη η μεγάλη πνευματική πόλη που έδωσε σε όλα τα έθνη να πιούν από το κρασί των ψευδών δογμάτων της που εκφράζουν απιστία προς τον Θεό και προσελκύουν την οργή Του. Σχετικά με την έκδοση της βίβλου. Οι σύγχρονες εκδόσεις της Καινής Διαθήκης, που δημοσιεύονται από τις σημερινές βιβλικές εταιρείες, διαφθείρονται και αραιώνονται πραγματικά και. Αναζητήστε μια έκδοση στη γλώσσα σας που να είναι πιο πιστή στους κείμενα ρεσέπτους. Με τις παραποιημένες εκδοχές, το κρασί της ψευδούς διδασκαλίας διανέμεται σε όλο τον κόσμο σε ανυποψία στους ανθρώπους. Ένα μικρό δείγμα. Μπορείτε να κάνετε παύση να συγκρίνετε αυτούς τους στίχους. Ανθρωπότητα του Χριστού. Ο Ιησούς Χριστός εδώ στη γη ήταν θεϊκός, αλλά ταυτόχρονα ανθρώπινος όπως εμείς. Η σάρκα επίσης τον καλούσε να αμαρτήσει. Ήταν πραγματική πειρασμή. Αντιστάθηκε και νίκησε. Ο Αντίχριστος Ρώμη διδάσκει ότι ο Ιησούς δεν ήρθε εν σαρκή με την πλήρη έννοια. Είχε ένα πλεονέκτημα πάνω μας. Η Βαβυλώνα διδάσκει ότι ήταν πάνω από την ανθρωπότητα. Η ίδια η μητέρα του Ιησού θα είχε συλληφθεί χωρίς το στίγμα της αμαρτίας, κάτι που είναι αντιβιβλικό. Οι Ρωμαίοι λένε ότι όλοι αμάρτησαν, εκτός από τον Ιησού. Σύμφωνα με τη Ρώμη τελικά, ο Ιησούς θα προσποιούνταν ότι είχε πειρασμούς, αλλά όχι, στην πραγματικότητα ένιωσε τη δύναμη του ανθρώπινου πάθους, αλλά αντιστάθηκε. Είχε πραγματικούς πειρασμούς της ανθρωπότητας. Νίκη επί της αμαρτίας, πραγματικά. Το να γνωρίζουμε ότι ο Ιησούς είχε τα ίδια εργαλεία με εμάς, μας ενθαρρύνει να νικήσουμε όπως νίκησε ο Χριστός. Μας δίνει δύναμη να σταματήσουμε να αμαρτάνουμε. Δεν είναι καλά νέα αυτό. Ο Χριστός μας σώζει από τη δουλεία της αμαρτίας. Ο μόνος ορισμός της αμαρτίας είναι η παράβαση του νόμου. Η Βαβυλώνα διδάσκει είναι φυσικό να αμαρτάνουμε. Έχετε ακούσει τη φράση «Ποιος είμαι εγώ για να κρίνω», αρκεί να πάτε να εξομολογηθείτε στον ιερέα την Καθολική Εκκλησία. Αλλά δεν μπορούμε να εξομολογηθούμε σε έναν θνητό άνθρωπο όπως εμείς, αλλά στον Θεό. Και να ζητήσουμε δυνάμεις για να μας φυλάξει από το να σκοντάψουμε. Ο Θεός είναι πιστός και δεν θα επιτρέψει να πειραστούμε με έναν πειρασμό πιο δυνατό από ό,τι μπορούμε να αντέξουμε. Δικαιοσύνη δια της πίστεως.
Αν σκοντάψουμε μετάνοια και εξομολόγηση, είμαστε βέβαιοι ότι έχουμε συγχωρεθεί, ακόμα και αν δεν νιώθουμε καμία συγκίνηση που να αποδεικνύει ότι ο Θεός μας έχει συγχωρέσει. Γι' αυτό ονομάζεται δικαιοσύνη δια της πίστεως. Μετά από μετάνοια και εξομολόγηση, αν πιστεύω η δικαιοσύνη του Χριστού αποδίδεται επιπλέον, μας δίνεται ως δώρο, σαν ένα λευκό μανδύα που μας περιβάλλει, και ενώπιον του Πατέρα είναι σαν να μην είχαμε ποτέ αμαρτήσει. Ο Μαρτίνος Λούθυρος ανακάλυψε ξανά αυτό το βιβλικό μήνυμα και ήταν πολύ πολύτιμο για αυτόν, καθώς ήταν το αντίθετο από ό,τι είχε μάθει όταν ήταν μοναχός στη Βαβυλώνα. Μεταξύ των Αντβεντιστών, ο Θεός χρησιμοποίησε τον Τζόουνς και τον Βάγνερ από το 1888 για να διακηρύξουν αυτό το μήνυμα και έτσι να προετοιμάσουν έναν λαό για την έλευση του Χριστού, επειδή αυτό θα τους γέμιζε με νέο θάρρος, μια νέα όθηση εμπιστοσύνης στον Χριστό. Αλλά η ηγεσία της Εκκλησίας των Αντβεντιστών δυστυχώς απέρριψε αυτό το μήνυμα και τους αγγελιοφόρους του. Και παρόλο που αργότερα έκανε διανοητική παραδοχή, διανοητική αναγνώριση, δεν την εφάρμοσε, ούτε μετανόησε, ούτε εξομολογήθηκε την ανταρσία. Ο λαός που τηρεί τις εντολές του Θεού δεν περπάτησε στο φως και η έλευση του Χριστού δεν επισπεύστηκε, αλλά αναβλήθηκε. Υγεία μετά τον κατακλυσμό, ο Θεός επέτρεψε στους ανθρώπους να τρώνε κρέας από νεκρά ζώα, καθώς δεν υπήρχαν ακόμη λαχανικά. Αλλά έπρεπε να στραγγίσουν όλο το αίμα, όπως λέει ο νόμος του Θεού, κάτι που σχεδόν κανένας χριστιανός σήμερα δεν κάνει. Τρώνε το κρέας με το αίμα, κάτι που είναι αμαρτία. Δεν ακολουθούν τη βιβλική μέθοδο, πριν από τον κατακλυσμό οι γη του Θεού δεν έτρωγαν κρέας. Θέλουμε να ακολουθήσουμε το ιδανικό σχέδιο για εμάς, όπως περιγράφεται στη Γένεση, γι' αυτό τρεφόμαστε με λαχανικά. Ούτε ένα γραμμάριο τυρί δεν πρέπει να μπει στο στομάχι μας, ούτε μαύρο τσάι, ούτε καφές, ούτε κακάο, ούτε σοκολάτα, είναι διεγερτικά που μας αφήνουν αναστατωμένους. Δημητριακά, φρούτα, ξηρή καρπή και λαχανικά αποτελούν τη διατροφική δίαιτα που επέλεξε ο Δημιουργός μας. Επίσης, δεν πρέπει να εμβολιάζονται οι ιοί ή άλλοι οροί. Η Βαβυλώνα η Ρώμη δίνει από το κρασί της σε όλα τα έθνη. Το κρασί αντιπροσωπεύει τις διδασκαλίες της, τη δογματική της. Και καθώς πίνει κυριολεκτικά διεφθαρμένο, χαλασμένο, αλκοολούχο κρασί, η εικονογράφηση είναι πολύ ακριβής. Δεν πίνουμε τίποτα με αλκοόλ. Το σώμα μας είναι ο ναός του Αγίου Πνεύματος. Ας μην το μολύνουμε με τίποτα που πραγματικά δρά ναρκωτικό στο σώμα μας, παρακαλώ. Κάθε αθλητής είναι διατεθειμένος να έχει μια δίαιτα και έναν τρόπο ζωής αυστηρό για να κερδίσει ένα μετάλλιο, να σπάσει ένα ρεκόρ που αργά ή γρήγορα ξεχνιέται. Οι αστροναύτες επίσης έχουν αυστηρή προετοιμασία. Πόσο μάλλον δεν πρέπει να εγκαταλείψουμε συνήθειες που μας κάνουν κακό και βλάπτουν την υγεία μας για να κερδίσουμε την αιώνια ουράνια τιμή, ενδυμασία. Ο άνδρας δεν πρέπει να φοράει κοντά παντελόνια ούτε στενά ρούχα για να επιδεικνύει τους μύες του. Η γυναίκα πρέπει να φοράει μακριά φούστα. Το παντελόνι εμφανίστηκε με τον φεμινισμό για να εξισώσει τα φύλα. Η γυναίκα πρέπει να προσπαθεί να διαφέρει από τον άνδρα όσο το δυνατόν περισσότερο. Επίσης δεν πρέπει να φοράει ντεκολτέ, μακιγιάζ, κοσμήματα, σκουλαρίκια, βραχιόλια και κολιέ. Είναι η πόρνη Βαβυλώνα που θέλει να επιδείξει σώμα της. Έπεσε Βαβυλώνα. Μουσική. Δεν ακούμε μουσική με ντράμς ή τύμπανα. Εξαλείφουμε τις δυσαρμονίες και τους ρυθμούς που αλλάζουν την ψυχή μας, γιατί, όπως και η διατροφή, δρούν σαν ναρκωτικά στο νευρικό σύστημα. Η μουσική πρέπει να είναι ήρεμη, απαλή, αρμονική και μπορεί να είναι χαρούμενη, αλλά με σεβασμό και όχι σε αισθησιακό ή κοσμικό στυλ. Πολλές χριστιανικές εκκλησίες δυστυχώς έχουν πολύ έντονη μουσική, με παγανιστικές καταβολές. Αλλά θυμηθείτε, η Βαβυλώνα σημαίνει Βαβέλ, σύγχυση, έπεσε. Ας βγούμε από αυτό. Αυτό που στους βιβλικούς καιρούς ήταν ανεκτό, όπως η πολυγαμία και η δουλεία, σε μια εποχή με περισσότερο φως πρέπει να εγκαταλειφθεί.
Παρά το γεγονός ότι η βίβλος παρουσιάζει ανθρώπους να χρησιμοποιούν κοσμήματα και ντέφια τύμπανα, σήμερα ο κανόνας είναι πιο υψηλός. Προετοιμαζόμαστε για τη συνύπαρξη με τους ουράνιους αγγέλους. Εκπαίδευση. Το ιδανικό είναι το παιδί να εκπαιδεύεται στο σπίτι από τους ίδιους τους γονείς του. Αυτό την προστατεύει πλήρως από την ιδεολογική και πολιτική ατζέντα του κακού και την ιντουτρινασόν, καθώς και από τις κακές παρέες που πραγματικά χαλάνε τον χαρακτήρα. Μέχρι την ηλικία των 8 ετών για τα κορίτσια και των 10 ετών για τα αγόρια δεν πρέπει να δίνεται καμία επίσημη εκπαίδευση με βιβλία, επειδή το μυαλό του παιδιού δεν είναι ακόμα ώριμο γι' αυτό. Το παιδί που κάνει ανοησίες πρέπει πραγματικά να τιμωρείται με τη φυσική ράβδο, ναι, με προσευχή και ίσως ήρεμο πνεύμα. Το βιβλίο των παροιμιών το καθιστά σαφές. Αν η παράβαση είναι μικρότερη, μπορούν να χρησιμοποιηθούν πιο ήπια μέτρα, όπως επιπλήξεις ή αφαίρεση προνομίων, αλλά ο ένοχος δεν πρέπει ποτέ να αθωωθεί. Η Βαβυλώνα φαίνεται να κινείται με συνέπεια και παγκοσμίως διεθνώς προς την έντονη αντίθεση στα σωματικά τιμωρητικά μέτρα. Σχέσεις. Μέχρι την ηλικία των 20 ετών, ο νέος δεν είναι έτοιμος για σημαντικές αποφάσεις όπως με ποιον θα περάσει το υπόλοιπο της ζωής του. Επιπλέον, δεν πρέπει να υπάρχει σωματική οικειότητα μέχρι τον γάμο. Γυναίκες, προστατευτείτε. Οι άντρες του Θεού εκτιμούν τις κοπέλες που ντύνονται καλά, δεν μιλούν πολύ και απορρίπτουν τις προσεγγίσεις των νεαρών. Ο Κύριος δεν ανέχεται οποιαδήποτε συναισθηματική ένωση μεταξύ ατόμων του ίδιου φύλου ή άλλη διαστροφή ενάντια στη φύση και τον Λόγο του Θεού που είναι ευδέλιγμα. Στα επαγγέλματα υγείας, οικειότητα, γυναίκα φροντίζει γυναίκα, άνδρας φροντίζει άνδρα. Ισχύει και για την οικογενειακή συμβουλευτική. Η πόρνη της Βαβυλώνας είναι τολμηρή και ξεπερνά τα όρια της σεμνότητας μεταξύ των σεξουαλικών πράξεων. Γι' αυτό έλαβε τη Θεία Καταδίκη και θα υποστεί την ανάλογη ανταμοιβή ζωή στην όμορφη και ήσυχη εξοχή. Θα πρέπει να μετακομίσουμε στις αγροτικές περιοχές, να μην ζούμε πια στην πόλη, αλλά στην ύπαιθρο, όπου μπορούμε να είμαστε μακριά από την παρέμβαση των εχθρών επίσης. Ο πρώτος οικοδόμος πόλης ήταν ο Κάιν, αλλά η γενιά του Σιθ κατοικούσε στα βουνά, μακριά από την πόλη, πολύ μακριά. Ο Ιησούς άρεσε να κοιμάται στα δάση και να διδάσκει στη φύση. Ο Ιωάννης ο Βαπτιστής κήρυτε στην έρημο. Επίσης είναι πραγματικά σημαντικό να είναι μακριά από την ακτή και κατά προτίμηση σε μια περιοχή που δεν είναι επιρρεπής σε πλημμύρες, αλλά στα βουνά, με πηγές και... Πρέπει να επιδιώκουμε να είμαστε αυτάρκοι στη διατροφή, καλλιεργώντας ό,τι τρώμε. Οι πόλεις μπορούν να ευαγγελιστούν με επισκέψεις ή εικονικά. Η Βαβυλώνα αντιπροσωπεύεται ως η μεγάλη πόλη και πρέπει να βγούμε από αυτήν. Ο πύργος της Βαβέλ έπεσε και οι πύργοι θα πέσουν πάνω στα κεφάλια αυτών που δεν ανταποκρίνονται στο θεϊκό κάλεσμα. Ανταγωνισμός. Δεν ασχολούμαστε με ανταγωνιστικά αθλήματα όπως το ποδόσφαιρο, ούτε ξοδεύουμε χρόνο σε άχρηστες διασκεδάσεις. Ενθαρρύνουν τον εγωισμό πραγματικά την απάτη, την αντιπαλότητα και την αδράνεια. Το σώμα χρειάζεται, ναι, άσκηση. Επιλέξτε μια χρήσιμη δραστηριότητα, όπως η κυπουρική, η γεωργία, το περπάτημα ή το τρέξιμο. Αν δεν υπάρχει κάτι χρήσιμο, τουλάχιστον να μην είναι ανταγωνιστικό, εγωιστικό ή απατηλό. Εγώ είμαι αγρότης και στο τέλος της ημέρας είμαι κουρασμένος, οπότε κάνω διατάσεις και κοιμάμαι καλά. Πρέπει να απορρίψουμε οποιαδήποτε δραματοποίηση, θεατρική παράσταση, είτε ζωντανή είτε κινηματογραφημένη. Οι ταινίες δεν πρέπει να παρακολουθούνται. Ο Κύριος λέει να σκέφτεστε ότι είναι αληθινό. Τα πολιτικά ζητήματα πρέπει να θαυτούν ανάμεσά μας. Δεξιά εναντίον αριστεράς, από ποια ομάδα, από ποια πλευρά είσαι, όλα αυτά πρέπει να τα αφήσουμε στην άκρη. Οι κοσμικοί σκέφτονται έτσι και αυτό είναι η διασκέδασή τους. Η πατρίδα μας δεν είναι εδώ.
Αν κληθούμε να εκλέξουμε κάποιον, πρέπει να ασκήσουμε το πολιτικό μας καθήκον, αν αυτό ισχύει στη χώρα σας, και να συμμετάσχουμε στην ψηφοφορία, αλλά να ψηφίσουμε λευκό ή άκυρο, διότι ουσιαστικά δίνουμε μία πληρεξουσιότητα, μία εξουσιοδότηση στον κυβερνήτη που εκλέγουμε και θα είμαστε συμμέτοχοι στις λανθασμένες του ενέργειες και στις τιμωρίες. Στην πραγματικότητα, η δεξιά και η αριστερά είναι τα δύο πόδια του ίδιου τυράννου. Η βιομηχανία είναι πραγματικά πολύ πιο ισχυρή από τις κυβερνήσεις, ειδικά η Wall Street και η Silicon Valley, και ας προχωρήσουμε να μιλήσουμε για τη λατρεία, ποια είναι η κατάλληλη στάση για να λατρεύουμε τον Θεό και να προσευχόμαστε. Πρέπει να γονατίζουμε και να υψώνουμε τα χέρια μας για να προσευχόμαστε, τόσο στην ιδιωτική όσο και στη δημόσια λατρεία. Η Παλαιά Διαθήκη το δείχνει αυτό ξεκάθαρα. Αλλά μπορούμε επίσης να προσευχόμαστε στον Θεό κατά τη διάρκεια της ημέρας, όπως βρισκόμαστε, καθώς δεν είμαστε σε επίσημη λατρεία. Η Βαβυλώνα διδάσκει να γονατίζεις πραγματικά μπροστά σε άλλον άνθρωπο, ασεβώντας έτσι προς τον Θεό. Η γυναίκα δεν πρέπει να ασκεί ηγετικό ρόλο στην Εκκλησία, καταλαμβάνοντας τη θέση της πρεσβυτέρας και διδασκάλου ή ποιμένα ή ραβίνου, που είναι αποκλειστική αρμοδιότητα του άνδρα. Δεν βλέπουμε καμία ιέρεια στη βίβλο, μόνο ιερείς, μόνο άνδρες απόστολοι, π.χ. και επίσης. Η Βαβυλώνα θέλει να προκαλέσει πραγματικά σύγχυση μεταξύ των φύλων και προωθεί τον φεμινισμό και ο Μαλαχίας διδάσκει ότι πρέπει να επιστρέφουμε το 10ο από όλα τα εισοδήματά μας, το 10% για το έργο του Θεού. Μπορούμε να δώσουμε στην Εκκλησία, σε κάποιον άλλο ιεραπόστολο, ή να αγοράσουμε χριστιανικά βιβλία για να διαδώσουμε το μήνυμα. Ο Μαλαχίας αναφέρει επίσης τη σημασία των προσφορών. Ξέρετε, όλα αυτά ο Θεός θέλει να τα ενεργήσει μέσα μου. Όχι με δυνάμεις, όπως διασχίζοντας τον Ατλαντικό με βάρκα, αλλά ανοίξουμε το πανί, ζητήσουμε με προσευχή από τον Θεό να δώσει την κίνητρο, να δώσει τη δύναμη να εκτελέσω το θέλημά Του. Ο Χριστός λέει να είσαι πιστός μέχρι θανάτου και θα σου δώσω το στέφανο της ζωής. Η Βαβυλώνα έχει πέσει, ας πορευτούμε προς την ουράνια πατρίδα. Στο επόμενο και τελευταίο βίντεο αυτής της σειράς θα παρουσιάσω την πιο καταιγιστική προειδοποίηση της Αποκάλυψης σχετικά με το τι σχεδιάζει ο Αντίχριστος στη τελική σύγκρουση αυτού του κόσμου και πώς να τον νικήσουμε και να λάβουμε το σημάδι της απελευθέρωσης στο μέτωπό μας. Θα δούμε περισσότερες αλήθειες που μας απελευθερώνουν από την άγνοια του λάθους και μας φέρνουν πιο κοντά στον ουρανό. Η βίβλος λέει ότι ο Κύριος επιθυμεί όλοι οι άνθρωποι να σωθούν και να φτάσουν στην πλήρη γνώση της αλήθειας. Θα γνωρίσετε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει. Ο Ιεχωβά να σε ευλογεί, ο Ιεχωβά να κάνει το πρόσωπό Του να λάμψει πάνω σου, ο Ιεχωβά να σηκώσει το πρόσωπό Του πάνω σου και να σου δώσει ειρήνη. Επισκεφτείτε αυτή τη σελίδα για να διαβάσετε τα εμπνευσμένα λόγια μόνοι σας, διότι αυτά τα ιερά γράμματα θα σας κάνουν σοφούς για τη σωτηρία.